Λοιπόν, χαίρετε, γεια σας, γεια σας, γεια σας, καλησπέρα σε όλους και σε όλες, φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι. Γεια σας, λέγομαι Βιβί Μαρκάτου, είμαι σχεδιάστρια κινουμένων σχεδίων και παιδική εικονογράφος. Όπα, με ακούω δύο φορές, ένα λεπτάκι, συμβαίνουν αυτά στα live, το έχω. Λοιπόν, έχουμε τη χαρά και την τιμή σήμερα και πάει πολύ καιρό που έχουμε να κάνουμε live stream. Μια ιδιαίτερη προσωπικότητα, επιτέλους είναι τεράστια, όντως χαρά και τιμή. Να έχουμε μαζί μας μια πολυγραφότατη συγγραφέα, μια συγγραφέα που αγαπάει τα Χριστούγεννα και όχι μόνο, αγαπάει τα παιδιά. Θα διαβάσω το βιογραφικό της αναλυτικά. Αγαπάει τα παιδικά βιβλία, τη λογοτεχνία. Πρόκειται για τη Βάσια Καραολάνη, η οποία γεννήθηκε, ζει και εργάζεται στον Αρχάγγελο της Ρόδου. Έχουμε μια σύνδεση σήμερα από Αγγλία και Ελλάδα, Ρόδο. Είναι παντρεμένη και μητέρα δύο παιδιών. Από μικρή της άρεσε λογοτεχνία, έχει σπουδάσει μουσική στο Ελληνικό Οδείο και δασοπονία στο ΤΕΙ Λαμίας. Αγαπάει πολύ τα παιδιά, τα βιβλία, τη φύση, τη μουσική και φυσικά τα Χριστούγεννα που προαναφέραμε. Συμμετέχει στα συλλογικά Μικρά και Πασχαλινά και τα Μικρά Πάνε Σχολείο των Εκδόσεων Αλάτι. Κυκλοφορούν επίσης από τις εκδόσεις Κομνηνός τα παιδικά της βιβλία, ένας ξεχωριστός γατούλης, ο Γκριζός Προύλης όπως πολύ καλά πολύ γνωρίζετε, και η χριστουγεννιάτικη περιπέτεια του Μαξ. Να καλησπερίσουμε τη Βάσια Καραολάνη και να την ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που δέχθηκε το αίτημά μας να μιλήσει σήμερα μαζί μας. Βάσια, ανοίξει και την κάμερα, να σε δούμε. Καλησπέρα και από μένα. Βιβάκι μου, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη για αυτό το live σήμερα. Ξέρεις ότι σου έχω μια αδυναμία, σε εκτιμώ και είσαι ένα από τα άτομα που χαίρομαι που συνεργαζόμαστε μαζί. Ε, Θα ήθελα να καλησπερίσω και τον κόσμο που μας βλέπει, να πούμε χρόνια πολλά στον Μιχάλη, στη Μιχαέλα, στον Άγγελο, την Αγγελική, τον Χρόνια πολλά σε Σταμάτη όλους τους εορτάζοντες και τις εορτάζουσες. και στο χωριό μου φυσικά. Α, ναι, σωστά. Πολύ σωστά. Χρόνια πολλά λοιπόν στο υπέροχο χωριό σου στη Ρόδο. Πώς είναι να ζεις στη Ρόδο καταρχάς? Πολύ ζέστη. Ζέστη. Λίγο πολύ ζέστη. Ακόμα ναι, ακόμα έχει ζέστη. Όχι μόνο να είναι μικρός, λίγος, εντάξει. Εγώ βλέπω κανονικά έχει στολίσει, έχει και το τζάκι. Συγγνώμη, Τι περιμένω από τους άλλο, φίλους να σχολιάσουν. άλλο. Τα Χριστούγεννα δεν έχουν τέτοιο, δεν έχουν καιρό. Εντάξει, πλησιάζει η εποχή τους. Όπως καταλαβαίνετε, Βάσια, θα ήθελα να μου επιτρέπεις να μιλάμε στον ελληνικό. Έχουμε μια πολύ όμορφη σχέση με τη Βάσια. Νομίζω ότι αυτή έχει προκύψει πολύ φυσικά και από τη συνεργασία μας, αλλά είναι και ένας άνθρωπος ο οποίος σου βγάζει αυτή την αμεσότητα, αυτή την φιλική διάθεση και ενέργεια. Θα χαρώ πάρα πολύ λοιπόν για τη σημερινή συζήτηση και όλα αυτά τα οποία θα προσπαθήσω να εκμεύσω από σένα μέσα από τις ερωτήσεις μου. Θα ξεκινήσω κατευθείαν με τις ερωτήσεις τις οποίες έχω ετοιμάσει. Έχω ετοιμάσει δύσκολα για σένα. Αν κάπου δυσκολευτείς κάτι, σε ενοχλήσει ή για οποιοδήποτε λόγο αισθανθείς άβολα, εννοείται μπορείς να μου πεις. Επίσης, θα ήθελα να πω για τους φίλους οι οποίοι μας βλέπουν, τους θεατές, τους φίλους μας, τους συγγραφείς και όποιον άλλο θέλει να συμμετέχει, μπορεί να γράψει κάτω στο Facebook στα σχόλια το μήνυμά του. Με πολύ χαρά καθ' όλη τη διάρκεια της συζήτησης εγώ θα τα διαβάζω και θα σου μεταφέρω τις ερωτήσεις τους, τις απορίες τους, τα μηνύματά τους και οτιδήποτε άλλο έχουν να μοιραστούν μαζί μας. Λοιπόν, ξεκινάμε. Τι ήταν αυτό που σε έκανε να γράψεις και έπειτα να εκδώσεις ένα παραμύθι? Είναι δύο πολύ διαφορετικά πράγματα αυτά. Όλοι μπορεί να γράψουμε μια ιστορία ή δύο. Αλλά πώς και με τι πήρες την απόφαση να πεις αυτό θα το δημοσιεύσω ή αυτό αξίζει να δημοσιευθεί? Αυτό είναι μια αλήθεια μου που την έχω πει και σε άλλες συνεντεύξεις. Πάντα έγραφα, πάντα μου άρεσε να γράφω. Απλά ποτέ δεν πήρα την απόφαση να δημοσιεύσω κάτι, να κοινοποιήσω κάτι ή να εκδώσω κάτι. Συγγραφέα με κάνανε τα παιδιά μου στην ουσία, γιατί με τα παιδιά μου κάθε βράδυ, σχεδόν κάθε βράδυ τέλος πάντων, διαβάζουμε παραμυθάκια. Κάποια στιγμή δεν θέλω να ακούσουν άλλα έτοιμα παραμυθάκια και επιμένω να τους φτιάξω ένα δικό μου παραμύθι, ένα από το μυαλό μου, να τους πω κάτι δικό μου, μια δική μου ιστορία. Έτσι λοιπόν σκέφτηκα εκείνη τη βραδιά την ιστορία, τη χριστουγεννιάτικη περιπέτεια του Μαξ, το πρώτο μου βιβλίο.
το οποίο τους άρεσε πάρα πολύ. Το ακούσαν με πολύ προσοχή. Τους άρεσε, μαμά, ωραίο, και ξαναπες μας το, και ξαναπες μας το. Γι' αυτό συνεχίστηκε για πολύ καιρό να μου ζητάνε να το ακούσουν. Μετά λέω μήπως τελικά να το γράψω και να το στείλω, να δούμε αν μπορεί να εκδοθεί αυτή η ιστοριούλα. Και πήρα τη θετική απάντηση από τον Κομνηνό, από τον κύριο Νίκο, τον οποίο τον ευχαριστώ και πάρα πολύ, που με στηρίζει και έχουμε κάνει και τα 3 βιβλία μαζί. Οπότε, ναι, τα παιδιά μου με έχουν κάνει συγγραφέα. Ήταν δηλαδή αυτό το κίνητρο μου για να προχωρήσω στην έκδοση βιβλίου. Τα παιδιά σου λοιπόν σε Ε, στέφσανε συγγραφέα και σου δώσανε τον τίτλο και το ρόλο αυτό. Και είναι βαρισίμαντος ρόλος, έτσι. Πολύ δύσκολος και πόσο μάλλον όταν τα ίδια τα παιδιά στο δίνουν. Πρέπει κάπως να ανταποκριθείς σε αυτό και να ανταποκριθείς και στις απαιτήσεις τους. Γιατί δεν είναι εύκολο να σου δίνουν ένα ρόλο. Τα παιδιά είναι οι πιο δύσκολοι κριτές, πιστεύω, οι πιο αυστηροί κριτές. Δηλαδή είναι τόσο παρατηρητικοί ε, και πολλές φορές συμπληρώνουν πράγματα ή σκέφτονται κάτι διαφορετικό που ένας ενήλικας δεν μπορεί να το σκεφτεί ή να το δει με τα παιδικά ματάκια αυτό. Ναι, είναι καταπληκτικά τα παιδάκια. Εμ, και έχω άλλη μία έτσι ερώτηση σχετικά με τα παιδιά σου. Όπως είπαμε εσύ και μαμά σου, πολύ σωστά. Σε βοηθάνε τα παιδιά σου να γράψεις ή να διαμορφώσεις τις ιστορίες σου, έχουν λόγο. Πέρα το ότι σε κάνανε συγγραφέα. Όταν λοιπόν γράφεις τις ιστορίες σου, συμμετέχουν τα παιδιά. Κοίτα, πάντα με εμπνέουν τα παιδιά έτσι, δηλαδή από τη στιγμή που μιλάω, που απευθύνομαι σε παιδιά, πάντα με εμπνέουν τα παιδιά. Οι επιρροές μου είναι πάντα μέσα από τα παιδιά. Τα δικά μου τα παιδιά είναι οι τελικοί κριτές. Όταν γράψω μια ιστορία, θα την κοιτάξω, θα την ξανακοιτάξω. Πριν πω ότι πάω να την εκδώσω, θα είναι οι τελευταίοι που θα έχουν το λόγο. Αν μου πούνε «Μαμά, δεν μας αρέσει» ή θα αλλάξω κάτι ή θα την αφήσω στην άκρη. Αν μου πούνε «Μαμά, προχώρα», θα το προχωρήσω. Είναι, έχουν τον τελευταίο λόγο πριν από τον εκδότη. Ε, και όταν κάνεις παρουσιάσεις, έτσι, τώρα έχεις βγάλει 3 παιδικά βιβλία. Πώς αντιδρούν οι μαθητές στα σχολεία που πας και επισκέπτεσαι όταν τους διαβάζεις το βιβλίο, ίσως τους δείχνεις τις εικόνες, το ξεφυλίζεις λίγο, πώς τους βλέπεις να αντιδρούν στις ιστορίες σου. Γιατί προφανώς στα παιδιά σου αρέσει. Στα παιδάκια εκεί έξω, στα υπόλοιπα παιδιά. Αυτό που παρατηρώ με τα παιδιά που συναντώ στα σχολεία είναι ότι αγαπάνε το εξωσχολικό βιβλίο αρκετά, σε σημείο που δεν περίμενα ότι θα αγαπούσαν. Τους κεντρίζει το ενδιαφέρον η εικόνα, αφού είναι παραμυθάκι. Η ιστορία τους αρέσει, περιμένουν σιωπηλά να ακούσουν τι θα γίνει μέχρι τέλους, ανεξαρτήτως ηλικίας, από τον νηπιαγωγείο μέχρι και τις τελευταίες τάξεις του δημοτικού. Βλέπω ότι τα παιδιά είναι εκεί προσιλωμένα, το αγαπάνε, τους αρέσει. Τώρα, προς εμένα, μου έχουν τύχει πολύ δυνατές στιγμές κατά καιρούς. Δηλαδή, τα παιδιά είναι τόσο εκδηλωτικά, θα έρθουν να με πάρουν αγκαλίτσα, θα μου χαρίσουν λουλούδια, θα μου πούνε «Κυρία, σ' αγαπώ». Ε, και θα ξανάρθεις να μας πεις παραμυθάκι. Δηλαδή, είναι πολύ εκδηλωτικά, πολύ δείχνουν τον ενθουσιασμό τους. Και νιώθεις Πιστεύω ότι ότι έχουν την ανάγκη έτσι να ακούσουν μια ιστορία, σωστά. Δεν είναι απλά πας, κάνεις μια παρουσίαση και ναι, τελείωση. Βλέπεις ότι τα παιδιά κρέμονται από το στόμα σου, έχουν την ανάγκη να ναι, ακούσουν ναι, μια ιστορία. Κάτι εξωσχολικό, έτσι. σχολικό, ναι, αγαπάνε πολύ το εξωσχολικό βιβλίο, το παραμύθι το αγαπάνε τα παιδιά. Το βλέπουν, ναι, μεν είναι ένα βιβλίο που είναι γεμάτα με βιβλία τα παιδιά, αλλά αυτό το εξωσχολικό, αυτό το παραμύθι που λέμε παραμύθι, το ότι τα βάζει σε άλλο κόσμο, τους Τους δίνει βγάζει μια λίγο από το άλλη... πρόγραμμα και το μάθημα, ναι. Ναι, ναι, τους αρέσει, ναι. Να πω καλησπέρα στη Χριστίνα την Κρητικού, στην Ελένη την Παναγίδου, στη Γεωργία Αριστίδου Θεμιστοκλέου, στην Αφρούλα Μπερέα. Καλησπέρα κορίτσια, λέει η Γεωργία Αριστίδου Θεμιστοκλέου, 2 ταλαντούχα και γλυκά κορίτσια, λέει η Ελένη Παναγίδου. Μπράβο σας κορίτσια, η Χριστίνα Κρητικού. Η Αφρούλα Μπερέα. Όσα δώρα και αν μας έφεραν παιδιά, αυτά του Άγιου Βασίλη ξεχώριζαν, γιατί είχαν μια μαγική ιστορία να τα ακολουθεί. Πάρα πολύ ωραία. Διαβάζουμε και τα δικά σας στα σχόλια και εμείς για χριστουγεννιάτικο βιβλίο θα σας μιλήσουμε, αλλά λίγο πριν μιλήσουμε γι' αυτό, 2-3 πραγματάκια ακόμα που θέλω να πάρω από τη φίλη Να μας την... καλησπέρισω.
Λοιπόν, τα κορίτσια, συγγνώμη που σε διακόπτω. Καλησπέρα, κορίτσια. Εγώ δεν βλέπω ποιες είστε μέσα, τα φιλιά μου, και σας ευχαριστούμε που είστε εδώ μαζί μας. Συντρόφισσες, σύντροφοι και συντρόφισσες. Λοιπόν, Ναι, ναι, ναι. Υποστήριξες. για να γράφεις καλά βιβλία, πιστεύεις ότι πρέπει να είσαι και καλός αναγνώστης? Κοίτα, θεωρώ ότι κάποιος για να γράψει ένα βιβλίο πρέπει οπωσδήποτε να είναι αναγνώστης. Πρέπει οπωσδήποτε να αγαπάει το βιβλίο. Δεν γίνεται κάποιος να πάει να γράψει ένα βιβλίο αν δεν έχει ανοίξει βιβλίο λογοτεχνικό στη ζωή του. Έτσι πιστεύω εγώ. Για μένα συνεπάγεται ότι αυτός που γράφει διαβάζει κιόλας, αγαπάει το βιβλίο. Τώρα, για να είναι η ιστορία κάποιου καλή, αυτό εξαρτάται βέβαια και από την έμπνευση που έχει, από τα ερεθίσματα που παίρνει. Δεν μπορεί να είναι απλά διάβασα ένα βιβλίο, θα πάω να γράψω κι εγώ ένα βιβλίο. Πρέπει να έχει και λίγο φαντασία, να το πω έτσι. Και βέβαια να μπορεί να γράψει, να συντάξει σωστά ένα κείμενο. Και ίσως να εκφραστεί, να περάσει κάποιο μήνυμα. Δεν απαραίτητα να είναι ηθικοπλαστικό το μήνυμα, αλλά να έχει κάτι να πει. Να έχει κάτι να πει, να μπορεί κάτι να μεταφέρει από το συναισθηματικό του κόσμο, από το μυαλό του. Ναι, πρέπει να έχει λίγο τη φαντασία, την έμπνευση. Εσύ σαν αναγνώστης, τι είναι αυτό που ψάχνεις στα βιβλία που θέλεις να διαβάσεις και κατ' επέκταση να διαβάσουν τα παιδιά σου, μιλώντας για ένα παιδικό βιβλίο? Το παιδικό βιβλίο. Αποφεύγω βιβλία που έχουν βίαιο χαρακτήρα ή βίαιες εικόνες, να το πω έτσι. Μ' αρέσουν τα βιβλία που μεταφέρουν την συνένστηση, δηλαδή το να αγαπάμε, να προσφέρουμε, να δίνουμε, να κατανοούμε. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το μήνυμα να περνάει στα παιδιά μου. Δεν θα πάρω ένα βιβλίο που, που να έχει κάτι μη κατάλληλο για τα παιδιά. Αυτό. Ή το οτιδήποτε είναι αυτό το μη κατάλληλο για τις παιδικές ηλικίες. Και για να το αλλάξω λίγο σε αυτή την ερώτηση, είστε υπέροχες, λέει η Όλγα Κέγκου. Τι θεωρείς ότι είναι κατάλληλο για τα παιδιά? Και για να σου δώσω λίγο χρόνο, διαβάζω και ένα μήνυμα της Ελένης Παναγίδου. Η ερώτηση μου, επαναλαμβάνω πάλι, τι θεωρείς κατάλληλο για τα παιδιά? Γιατί μου πες τι δεν είναι κατάλληλο. Άρα τι είναι κατάλληλο, μάλλον τι είναι πιο κατάλληλο για τα παιδιά να διαβάζουν, και μέχρι εσύ να το σκεφτείς λίγο. Τα παιδάκια τις ζουν τις ιστορίες. Η μαγεία τους στα συνεπέρνει, λέει η Ελένη Παναγίδου. Ναι. Κατάλληλο λοιπόν είναι ένα βιβλίο για μένα είναι κατάλληλο ένα βιβλίο για τα παιδιά όταν έχει την αισιοδοξία, το χαρούμενο το μήνυμα να μεταφέρει, την ελπίδα ότι εντάξει, η ζωή είναι γεμάτη δυσκολίες, το γνωρίζουμε εμείς. Αυτό δεν χρειάζεται να το μεταφέρουμε στα παιδιά. Να τους δείξουμε ότι υπάρχει κάτι άσχημο εκεί έξω και να τα προετοιμάσουμε. Όσο είναι παιδιά, καλό είναι να διατηρήσουν την αθωότητά τους και να τους δείξουμε ότι υπάρχουν ωραίες λύσεις στα προβλήματα. Η αισιοδοξία είναι για μένα Το το σημείο μεγαλύτερο. κλειδί που θέλεις να υπάρχει. Σημείο. Ναι. Και πάμε τώρα στα δικά μας. Πάμε στα εποχιακά, πάμε στο καινούριο σου βιβλίο, το ποντικάκι, ένα ποντικάκι για τα Χριστούγεννα. Εγώ το λέω ποντικάκι των Χριστουγέννων, το οποίο το Εννοείται. έχει, δείξε, μίλα και λίγο για να φαίνεται. Το βλέπετε? Φαίνεται, πιστεύω, ναι. Το ποντικάκι μας, λοιπόν, κυκλοφόρησε πρόσφατα από τις εκδόσεις Κομινός σε Α, εικονογράφηση δική αν θες του. μπορεί να ξεφυλίζεις και λίγο, καθώς ό,τι θες να μας δείξεις, έτσι λίγο τυράκι στους φίλους, να δούνε λίγο από το μέσα. Και να μιλάς κιόλας, γιατί η κάμερα πηγαίνει, κάνει detect τη φωνή και πηγαίνει με τη φωνή. Ε, ε, το ποντικάκι των Χριστουγέννων είναι μια ιστοριούλα όπου κάποια Χριστούγεννα ετοιμάζονται η οικογένεια, μαμά, μπαμπάς και άγγελος να στολίσουν το δέντρο τους. Η μαμά ζητάει βοήθεια από το παιδί, να την βοηθήσει λίγο με τις κούτες, με το στολισμό. Γυαλίζει νομίζω, έτσι. Και εκεί ανακαλύπτει κάτι ξεχασμένα παιχνίδια δικά της, μέσα στα οποία βρίσκεται και αυτό το ποντικάκι. Και του το χαρίζει, αλλά αυτό το ποντικάκι θα προσφέρει στο παιδί θα του κάνει μια έκπληξη, το οποίο
το σημαδέψει σε όλη του τη ζωή. Είναι μια τρυφερή ιστορία, συγκινητική. Δείχνει πώς τα πράγματα μπορούν να πάρουν αξία, τα παλιά παιχνίδια συγκεκριμένα, πώς μπορούν να πάρουν αξία με την αγάπη και με την παιδική αθωότητα. Είναι τέρμα χριστουγεννιάτικο. Μας έχεις εξομολογηθεί. Μίλα λίγο ακόμα για να δούμε και αυτή την εικόνα. Ναι. Είναι πολύ, πολύ συγκινητικό αυτό το παραμυθάκι. Δεν Μας έχεις ξέρω, εξομολογηθεί, Βάσια Καραολάνη, ότι λατρεύεις τα Χριστούγεννα, το γράφεις και στο βιογραφικό σου, το διατυμπανίζεις, δεν δεν είναι το κάτι κρύβω. κρυφό, ναι, δεν Δεν το το κρύβεις ακριβώς. Έχεις το λύσει, θέλω να σε ρωτήσω αν στο λύσει, Ναι. αλλά έχεις το λύσει από τώρα. Και να σου πω κάτι και αργά είναι, αν μπορούσα και εγώ θα στο λύσα ναι, πιο νωρίς. Θα μου είναι αργά, άργησα φέτος. Γιατί πιστεύεις ότι ανυπομονούμε όλοι κάθε χρόνο για αυτές τις συγκεκριμένες γιορτές, για τα Χριστούγεννα? Είναι δικαιολογημένα η αγαπημένη γιορτή όλων? Είναι η πιο όμορφη γιορτή του χρόνου. Δηλαδή, κάθε χρονιά όλοι πραγματικά ανυπομονούν για αυτή την περίοδο. Είναι μια περίοδος που χαλαρώνει, που μας γεμίζει με όμορφα συναισθήματα. Θέλουμε να προσφέρουμε στον συνάνθρωπο, δείχνουμε την αγάπη μας χωρίς να φοβόμαστε, γιατί είναι ένα μεγάλο θέμα αυτό, να δείξουμε την αγάπη μας, φοβόμαστε να τη δείξουμε για κάποιο λόγο, δεν ξέρω γιατί. Για να μην φανούμε ευάλωτοι. Ταμπού, κόμπλεξ, ναι, ναι. Ναι, αλλά αυτή την περίοδο θα το κάνουμε χωρίς να υπάρχει κάτι άλλο στο μυαλό μας. Θα δείξουμε την αγάπη μας, θα πάρουμε το δώρο στον άνθρωπο που θέλουμε, στους ανθρώπους μας. Θα κάνουμε ένα τραπέζι στους φίλους μας, στους συγγενείς μας, να μαζευτούμε η οικογένεια. Ενώνουν τα Χριστούγεννα. Είναι το μήνυμα τους αυτό, η αγάπη, η προσφορά. Πέρα από το στολισμό που δίνει το κάτι παραπάνω στην όλη ατμόσφαιρα, τα τραγούδια, τα βιβλία, ένα σωρό βιβλία που έχουν γραφτεί. Είναι η πιο μαγική περίοδος του χρόνου. Συλλογικότητα, ομόνοια, ομαδικότητα, αλτρουισμός, αγάπη. Αγάπη το βασικό. Εμένα αυτό που μου αρέσει στα Χριστούγεννα είναι και δίνει και την αισιοδοξία ότι η καινούργια χρονιά θα είναι καλύτερη. Δηλαδή, το συνδυάζουμε έτσι ότι έρχεται κάτι καλύτερο μετά από τα Χριστούγεννα. Ότι είναι η αρχή για κάτι καλύτερο. Βέβαια, εντάξει, μετά μέσα στην επόμενη χρονιά το χάνουμε πάλι λίγο με το τρέξιμο. Ε, όχι εγώ. Όχι εγώ είμαι η Βασίλισσα των Χριστουγέννων. Κατάλαβα. Εγώ σκέφτομαι πάντα σαν να είναι με Χριστούγεννα. Και μακάρι να μπορούσε και όλος ο κόσμος να το κάνει έτσι, γιατί θα ήταν λίγο πιο όμορφα τα πράγματα, πιστεύω. Αλλά ξέρεις τι, ίσως χρειάζεται και το μικρό διάλειμμα μερικές φορές. Είναι ωραίες οι γιορτινές στιγμές και χρειάζεται και λίγο έτσι αυτή η διαφορετικότητα να ξαναγυρίσουμε πίσω στη ρουτίνα, γιατί τότε δεν εκτιμάμε και αυτά που έχουμε, έτσι, δεν εκτιμάμε την αξία των Χριστουγέννων. Μακάρι όντω να ήταν κάθε μέρα γιορτή χαράς, αγάπης, να βοηθάμε ο ένας τον άλλον, ξέρουμε ότι δεν είναι, αλλά αυτό είναι που κάνει αυτές τις γιορτές πιο σημαντικές και πολύτιμες για μας. Αυτή η ανάγκη η οποία υπάρχει στην ανθρωπότητα και δεν τη δείχνουμε καθημερινά, να τη δείξουμε ιδιαίτερα αυτές τις μέρες. Και αυτές και έχουμε επιλέξει το χειμώνα επίτηδες που για μένα έτσι όπως το έχω ερμηνεύσει είναι η πιο κρύα εποχή η οποία υπάρχει και φυσικά περισσότερο σκοτάδι που σημαίνει και περισσότερος αρνητισμός, αρνητική ενέργεια, κατάθλιψη, να βάλεις την πιο γιορτινή έτσι, εποχή, τη μεγαλύτερη γιορτή, έτσι για να μπορέσει λίγο να εξισορροπήσει τις καταστάσεις, γιατί ο χειμώνας είναι πολύ σκληρός και για Τότε πολλές χώρες επίσης πολύ, πολύ βαρύς. τελειώνει η χρονιά, οπότε πρέπει να την κλείσουμε γιορτινά. Και αυτό το ότι πρέπει να σκεφτούμε ότι νέοι στόχοι, νέες φιλοδοξίες, κάτι καινούριο ξεκινάει, συνδυάζοντάς το με την καινούργια χρονιά. Εγώ όταν λέω ότι κρατάω το Χριστούγεννα όλο το χρόνο, δεν εννοώ ότι κρατάω το δέντρο μου όλο το χρόνο. Εννοώ ότι θέλω να Όχι ότι δεν θα μπορούσα σκέφτομαι. δηλαδή, αλλά εντάξει. Μπορούσα, δεν θα μπορούσα. Έχω σκεφτεί τρόπους, αλλά εντάξει. Λέγοντας ότι τα κρατάω όλο το χρόνο στο μυαλό μου, δηλαδή θέλω να δρω ως άνθρωπος με όλο αυτό που περικλεί η μαγεία των Χριστουγέννων. Τώρα, Αυτό.
Ναι, είναι σαν να έχεις, και θα διαβάσω για κάποια σχόλια τα οποία σε αφορούν ονομαστικά. Και είναι σαν να έχεις, εσύ είσαι μέσα σε αυτό το κουτί το δώρο, το ανοίγεις και βγάζεις σαν το κουτί της Πανδώρας ένα πράγμα, αλλά είναι πραγματικά όλα τα καλά τα δώρα μέσα από αυτό. Λοιπόν, διαβάζω γρήγορα. Βάσια Καραολάνη. Ένα διαφορετικό ποντικάκι, μια παιδική αγκαλιά και αγάπη που αλλάζει τα πάντα. Περιμένετε, το έχασα το μήνυμα γιατί έχουμε ένα καταιγισμό μηνυμάτων. Γράφει η Ελένη Παναγίδου, το οποίο χάθηκε το υπόλοιπο μήνυμα. Θα το βρω όμως. Η Βάσια έχει μια λάμψη αισιοδοξία. Μην γράφετε, παιδιά, ένα λεπτό. Μην πατήσετε το enter. Η Βάσια έχει μια λάμψη αισιοδοξία. Πατάτε το enter. Καλησπέρα, καθυστέρησε, λέει η Τίνα Παπαναστασούλη. Πόσο συμφωνώ με την Κυριακή, το οποίο δεν το διαβάσαμε ακόμα. Η Πάσχα είναι σαν να βγήκε μέσα από τα Χριστούγεννα. Spoiler. Η μαγεία των Χριστουγέννων να ζεστάνει τις καρδιές μας, λέει η Τίνα Παπαναστασούλη. Ευχαριστούμε, καλησπέρα Τίνα. Μαγικές, λέει η Γεωργία Φρουτσιάλα. Και θα προσπαθήσω να πάω πίσω στα σχόλια, αν δεν πατάτε το enter, παιδιά. Όπως βλέπεις, Βάσια, έχουμε ένα καταιγισμό μηνυμάτων. Ε, Προσπαθώ να πάω προς τα κάτω. Παιδιά, αν μπορείτε ξαναπατήστε τα σχόλια λίγο πάνω για να τα δω, να με βοηθήσετε. Συνεχίζω με τις ερωτήσεις. Δεν φταίω εγώ γι' αυτό, συμβαίνουν στα live. Χαίρομαι που υπάρχει όλη αυτή η συμμετοχή. Αν μπορεί κάποιος να μου πατήσει πάνω για να το βρω πιο εύκολα το σχόλιο της Κυριακής, και αν μπορείτε και το σχόλιο της Ελένης Παναγίδου να το έχω ολόκληρο και θα το διαβάσω. Ενώ υπάρχουν τόσα βιβλία στην αγορά, εγώ θα συνεχίσω με τις ερωτήσεις μου για την Μμμ. Βάσια, μέχρι να λάβω και τα υπόλοιπα μηνύματα, ζητάω τη βοήθεια του κοινού. Ενώ υπάρχουν τόσα βιβλία στην αγορά, πώς και συνεχίζουμε ακόμη να βγάζουμε βιβλία? Πολύ σημαντική ερώτηση και πολύ επί των πραγμάτων. Πιστεύεις ότι υπάρχει ανάγκη να μοιραστούμε τόσες ιστορίες με τα παιδιά? Λοιπόν, θα απαντήσω λίγο με ερώτηση σε αυτή την ερώτησή σου. Υπάρχουν πάρα πολλά τραγούδια όσον αφορά τη μουσική. Είναι δυνατόν ποτέ να σταματήσουμε να βγάζουμε τραγούδια? Δεν γίνεται. Η συγγραφή είναι ένα είδος τέχνης και έκφρασης. Πάντα θα υπάρχουν άνθρωποι που θα είναι δημιουργικοί, που θα θέλουν να εξωτερικεύσουν τις σκέψεις τους, να μοιραστούν τον εσωτερικό τους ψυχισμό με τους υπόλοιπους, με τους αναγνώστες, με τα παιδιά, με τους ενήλικες. Δεν γίνεται να σταματήσουμε να γράφουμε. Όπως δεν γίνεται να σταματήσει ένας ζωγράφος, ένας καλλιτέχνης να ζωγραφίζει πίνακες. Όπως δεν γίνεται ένας μουσικός να σταματήσει να βγάζει τραγούδια. Τα βιβλία ποτέ δεν είναι περιτά. Ποτέ, ποτέ. Και το καθένα έχει να δώσει κάτι διαφορετικό. Δεν είναι όλα τα βιβλία τα ίδια. Το καθένα έχει να μεταφέρει το δικό του μήνυμα. Όποιο κι αν είναι. Άρα δεν θα σταματήσουμε ποτέ να γράφουμε και δεν θα σταματήσουν ποτέ να υπάρχουν βιβλία και ειδικά παιδικά βιβλία. Όπως είπαμε, και νομίζω το είπες από την αρχή, όταν πηγαίνεις σε ένα σχολείο και βλέπεις τα παιδιά που έχουν τόσα βιβλία στο σχολείο και τόση ύλη. Τα βλέπεις πόσο πολύ διψάνε και πόσο πολύ αγκαλιάζουν ένα καινούριο βιβλίο, ένα εξωσχολικό, που δεν τα κουράζει. Αντίθετα, κάνουν διάλειμμα από τα βιβλία με ένα βιβλίο. Κοιτάξτε πόσο όμορφο είναι. Το αγαπάνε το βιβλίο, το έχουν στη ζωή τους και διψάνε να ακούσουν κάτι καινούριο, να δουν κάτι καινούριο, να γνωρίσουν έναν άνθρωπο μέσα από αυτό το βιβλίο. Μια πτυχή του, γιατί έχουμε πολλές πτυχές. Βρήκα τα σχόλια. Η Βάσια έχει μια λάμψη αισιοδοξία σαν από τη μαγεία των Χριστουγέννων. Υπέροχη, λέει η Κυριακή Ακριτίδου. Το διάβασα ολόκληρο. Ένα διαφορετικό ποντικάκι, μια παιδική αγκαλιά και αγάπη που αλλάζει τα πάντα. Το ποντικάκι που λέει για το Χριστουγέννο μας συγκινεί η Ελένη Παναγίδου. Αυτά, καλησπέρα Ευάγη, καλησπέρα Βάσια, είπαμε, μας είπε η Ελένη Παναγίδου, μαγικές η Γεωργία Φρουτσιάλα. Συνεχίζουμε κανονικά, σας ευχαριστούμε όλους για τη συμμετοχή, για τα σχόλια, την αγάπη σας. Βάσια, ευχαριστώ Καλησπέρα. και εγώ πάρα πολύ για όλα την ευκαιρία και την αφορμή που μου έδωσες να ξανασυνεργαστούμε, να κάνουμε ένα χριστουγεννιάτικο βιβλίο μαζί, μια όμορφη ιστορία, η οποία Το οποίο θα κλείσει με πολύ, πολύ πολύ τεστόχειρος, πολύ αστέρι, ωραίο. πολύ χρυσόσκονη, δεν γινότανε. Αν είχα κιόλας θα Δεν την ήθελα να πω πασπάλιζα. αυτή τη λέξη.
Και πιστεύω και η Βάσια, Δεν αν θέλω ήταν να πω κάπου τίποτα. κενό, θα μου έλεγε βάλε και εκεί κάτι. Βάλε μια χριστόσκονη, βάλε ένα αστεράκι. Όχι ποτέ βγάλε, μόνο βάλε. Βάλε, βάλε, βάλε. Γέμισε το. Και πάμε τώρα λίγο στην επικαιρότητα, στα πράγματα σήμερα. Βλέπουμε ότι ζούμε σε μια εκρηκτική εποχή, με πολλούς πολέμους και δυσκολίες, πολλά παιδιά σε τρίτες χώρες που δεν έχουν τα απαραίτητα ρούχα, φαγητό, ακόμη παιδιά που πεθαίνουν της πείνας. Και στο δικό μας τον κόσμο ζούμε στην απάθεια και τον πλουραλισμό των υλικών. Πιστεύεις ότι τα βιβλία, τα παιδικά βιβλία, είναι ένα ακόμη κομμάτι της καταναλωτικής πυραμίδας ή μπορεί να αλλάξουν τον κόσμο και να τον κάνουν πιο ευσυνείδητο? Είναι λίγο ρητορική ερώτηση. Λοιπόν, προσωπικά θεωρώ ότι τα βιβλία είναι η τροφή του πνεύματος, η τροφή της σκέψης, τροφή γνώσεων. Δεν γίνεται το βιβλίο να θεωρηθεί ποτέ περιττό. Όπως δεν μπορεί το σώμα να ζήσει χωρίς φαγητό, χωρίς τροφή, δεν γίνεται και το μυαλό, το πνεύμα να υπάρξει χωρίς βιβλία. Ακόμα και ένα κακό βιβλίο, κάτι έχει να δώσει, κακό βιβλίο. Ένα βιβλίο που δεν θα μας αρέσει τόσο πολύ. Κάτι έχει να μας δώσει. Δεν το θεωρώ περιττό. Δυστυχώς υπάρχουν και πολέμοι και όλα αυτά που συμβαίνουν. Μακάρι να περνήσουμε από το χέρι μας κάτι να αλλάξουμε σε αυτό. Αλλά γράφοντας, πιστεύω ότι βάζουμε τη δική μας την πινελιά ώστε κάποια στιγμή να φτιάξει αυτός ο κόσμος. Ονειροπόλα, ονειροπόλα. Ναι. Πιστεύω ότι ο κόσμος μπορεί να φτιάξει κάποτε. Το ελπίζω. Γράφοντας βάζουμε μια φωνή στον κόσμο, ενώ Ναι. εκφραζόμαστε και δεν μένουμε απαθείς. Γιατί και η πένα είναι όπλο στις μέρες μας και μπορεί Έτσι. να αλλάξει καταστάσεις. Και είμαι και εγώ της άποψης ότι ένας κούκος φέρνει την άνοιξη και είμαι και εγώ της άποψης ότι εάν πολεμάμε κατά του πολέμου είναι λίγο οξύμορο, αλλά εάν χρησιμοποιήσουμε τα όπλα μας τα οποία έχουμε, όπως είναι η γλώσσα μας, όπως είναι η πένα μας, μπορούμε πραγματικά να υπερασπιστούμε την ειρήνη και αυτά τα οποία έχουμε και να τη διαδώσουμε, να τη μεταδώσουμε στα Ναι. παιδιά που είναι οι μελλοντικοί πολίτες. Και η ιστορία έχει δείξει ότι η τέχνη είναι ένας τρόπος επανάστασης, έτσι. Πόσες συναυλίες φιλανθρωπικές, πόσα οι καλλιτέχνες δεν υψώνουν τη φωνή τους εναντίον σε τέτοια καθεστώτα. Είναι ένας τρόπος επανάστασης για μένα. Αν είχες, μια υποθετική ερώτηση, αλλά μου αρέσουν πολύ αυτές οι ερωτήσεις. Αν είχες τον πλανητάρχη σήμερα δίπλα σου, είχαμε και τις εκλογές τώρα, και είχες ένα βιβλίο στο χέρι σου για να του δώσεις για δώρο, να τον εμπνεύσει, να καθίσει, να το ξεφύλιξει, να τον βοηθήσει. Ποιο βιβλίο θα ήταν και γιατί? Ε, Αν τον είχα δίπλα μου, καταρχάς θα ήμουν χαρούμενη γιατί θα συναντούσα ένα πολύ έξυπνο και δυναμικό άνθρωπο. Ε, αλλά οποιοδήποτε πολιτικό και αν είχα δίπλα μου, πιστεύω ότι θα του χάριζα το ποντικάκι το καινούριο μου, για να τον βάλω λίγο στη διαδικασία να σκεφτεί σαν παιδί. Ε, να τον μεταφέρω στην παιδική του ηλικία, να δει τα πράγματα μέσα από τα παιδικά του τα ματάκια όταν ήταν εκείνος παιδί, ε, και να σκεφτεί, να οραματιστεί τον κόσμο που θα ήθελε να ζήσει. Και κατ' επέκταση να ζήσουν και όλα τα παιδιά ένα καλύτερο αύριο. Ίσως να του έδινα το ποντικάκι. Ένα ποντικάκι. Απλά Ξέρεις, και μόνο για να τον κάνω λίγο να θυμηθεί. και ο Ναι, Walt πες. Disney έλεγε ότι όλα ξεκινάνε από ένα ποντίκι. Από ένα μικρό πράγμα εννοεί. Από ένα μικρό πράγμα ξεκινούν όλα. Και δες το Walt Disney τώρα πώς είναι η εταιρεία του ένας κολοσσός και ξεκίνησε από ένα ποντικάκι, το Mickey Mouse. Και πού Ναι, είμαστε σήμερα. Και ναι. πόσο αυτό που είπαμε, ένας κούκος, ένας άνθρωπος, μια ιδέα, μια ιστορία, ένας χαρακτήρας μπορεί να φέρει την αλλαγή και να αλλάξει τον κόσμο. Πολύ ωραία απάντηση. Μου άρεσε πάρα Είχα πολύ. διαβάσει... Ευχαριστώ. Είχα διαβάσει για το Disney ότι όταν ήταν μικρός σε ηλικία είχε οραματιστεί να κάνει ένα πάρκο που θα είναι μέσα, ένα τεράστιο πάρκο που θα υπάρχουν πάρα πολλά παιχνίδια.
και το είχε παιχνίδια τύπου όπως είναι η Disneyland. Ε, το είχε οραματιστεί αυτό και όταν το εξομολογήθηκε σε έναν άνθρωπο δικό του που μιλούσανε, εκείνος του είπε «Είσαι πολύ μικρός και τρελός γιατί αυτά τα πράγματα δεν συμβαίνουν». Και ο Disney όμως δεν το βάλε κάτω και προχώρησε και έγινε αυτό που υπάρχει σήμερα. Έλα να δεις λοιπόν που πάμε κόντρα και εκεί όταν μας λένε ότι δεν μπορούμε, κοιτάξτε πόσο πολύ μπορούμε. Ποιος είναι αυτός ο οποίος θα μας πει ότι δεν μπορούμε, δεν θα τα καταφέρουμε. Όπα, spoiler τώρα γιατί έχουμε και ένα βιβλίο το «Δεν μπορώ», αλλά αυτό σε Ναι, επόμενο ναι, επεισόδιο. ναι, ναι, Ελένη, ναι. μετά παίρνεις και εσύ σειρά. Κανονίστε, κορίτσια. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τα κορίτσια, τους συναδέλφους της συγγραφής, τους ανθρώπους οι οποίοι είναι από πίσω, έτσι, πραγματικά, οι οποίοι γράφουν, πώς να πω, πίσω στις επάλξεις και κάθονται και μάχονται σε αυτές τις εποχές, τις δύσκολες εποχές, μέσα από τα έργα τους. Και παιδιά, στην εποχή που ζούμε και ειδικά στην Ελλάδα που το βιβλίο δεν είναι κάτι ανέξοδο, είναι κάτι το οποίο πολλές φορές ματώνει τον ίδιο τον συγγραφέα για να το βγάλει, για να εκφραστεί, για να χαμογελάσει και για να κάνει τους άλλους να χαμογελάσουν. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να πούμε ευχαριστώ για τους ανθρώπους οι οποίοι συνεχίζουν σε αυτό τον άδοξο, σε αυτόν τον περίεργο καιρό να μοιράζονται τα όνειρα και όχι χωρίς κόστος. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το οποίο κάνετε και εγώ ειδικά το εκτιμώ 2 φορές αυτό. Τι θα ήθελες τώρα, Βάσια, από τους τωρινούς αναγνώστες, παιδιά, μελλοντικούς πολίτες? Τι θα ήθελες από αυτά τα παιδιά? Τι θα ήθελα. Να γίνουν ευτυχισμένοι άνθρωποι. Αυτό. Να γίνουν ευτυχισμένοι άνθρωποι. Να μην παρατήσουν τα όνειρά τους. Ποτέ. Όσοι βρεθούν να τους πούνε ότι δεν γίνεται, τα πάντα γίνονται. Να γίνουν ευτυχισμένοι, να κυνηγάνε τα όνειρά τους, να μην παρατήσουν ποτέ τις φιλοδοξίες τους και να γίνουν αυτό που ονειρεύονται. Και οι γονείς να τα στηρίζουν τα παιδιά. Είναι πολύ σημαντικό οι γονείς να στηρίζουν το παιδί σε αυτά που θέλει το παιδί. Ό,τι κι αν είναι, να είναι δίπλα του. Γιατί οι γονείς είναι η οικογένεια, είναι, είναι το πρώτο πράγμα που θα κάνει έναν άνθρωπο είτε χαρούμενο, είτε μη χαρούμενο, να μην το πω αρνητικά. Ναι, Άρα να βάλουμε λίγο πίσω τον εγωισμό μας, αυτά τα ναι. οποία εμείς δεν καταφέραμε να πετύχουμε και να μην προσπαθούμε να τα περνάμε στα παιδιά μας, να αφήσουμε τα παιδιά μας να Να εξελιχθούν έτσι όπως επιλέξουν. θέλουν εκείνα. Να επιλέξουν. Αυτό θα ήθελα από τα παιδιά. Δηλαδή αυτά τα παιδάκια που πάω και τους λέω τα παραμύθια μου, όταν θα φτάσουν 30-40 χρόνων, θέλω να τα... Αν ζω, θα ήθελα να τα δω να είναι χαρούμενα, να είναι ευτυχισμένα ότι έχουν κάνει το όνειρό τους. Να μην Ευτυχισμένοι περιμένουν άνθρωποι. ναι, να μην περιμένουν να πάνε 40 και 50 για να αποφασίσουν ότι τώρα πρέπει να το κάνω. Να το ξεκινήσουν να το κυνηγάνε από μικρά. Η Ελένη Παναγίδου έχει ξεκινήσει και τραγουδάει, ο «Δεν μπορώ μπορεί» και ξέρουμε το γνωστό τραγούδι. Ελένη, μη μας βάζει το μικρόβιο. Κάθε βιβλίο είναι και μία φωνή. Μία φωνή που δεν θα ακουγόταν με την ίδια μαγεία στην καθημερινότητά μας, με την τόση βαβούρα που υπάρχει, αντιθέτως, ίσως και να γινόταν καπνός, λέει η Βασιλική Μουζάκη. Εμπνευσμένη από τα λόγια σου, λίγο ποιητικά. Μ' αρέσει όμως που η συζήτησή μας εμπνέει τους ανθρώπους με τα σχόλιά τους. Χαίρομαι πάρα πολύ που έχουμε μαζευτεί όλοι εμείς οι άνθρωποι με τους προβληματισμούς μας και τα μοιραζόμαστε αυτά. Και φαίνεται ότι και τα παιδιά σήμερα έχουν προβληματισμούς. Ζούμε σε μια εποχή που είμαστε όλο προβλήματα. Είμαστε γεμάτοι με μαθησιακές δυσκολίες, με πολλά θέματα τα οποία θέλουμε να συζητήσουμε και μας πνίγουν. Άνθρωποι οι οποίοι έχουν πολλές αναπηρίες και δεν τους ακούμε, μας μιλάνε. Επαναλαμβάνω, δεν τους ακούμε, δεν τους δίνουμε φωνή να μιλήσουν, δεν τους δίνουμε χώρο να συμμετέχουν. Και τι ζητάνε, τι διεκδικούνε, συμμετοχή. Να είναι και αυτοί μέσα στα πράγματα, σε αυτή την καθημερινότητα. Γιατί συμφωνώ πάρα πολύ με τη Βασιλική. Ζούμε σε μια βαβούρα, σε ένα διαρκή θόρυβο. Πόσο δύσκολο είναι να σταματήσουμε 1 λεπτό, 2 λεπτά, 5 λεπτά, 10 λεπτά, να ξεφυλίσουμε ένα βιβλίο και να ακούσουμε τι έχει να πει ένας συγγραφέας, ένας άνθρωπος.
Μάλλον πολλοί άνθρωποι, γιατί το βιβλίο είναι μια ομαδική δουλειά, στην οποία συμμετέχουμε όλοι, αλλά κοιτάξτε αυτό το βιβλίο πόσο πολύ βοηθάει να σταματήσει αυτή η φασαρία, αυτή η βαβούρα. Ξέρετε, Μμ. σκέφτομαι και μόνο τον ήχο που ανοίγει το βιβλίο και το μόνο που ακούς είναι το γύρισμα της σελίδας. Πόσο μαγικό είναι αυτό και πόσο πολύ το έχουμε ανάγκη. Και η μυρωδιά του βιβλίου, βέβαια. Και η Εγώ μυρωδιά έχω του βιβλίου. μυρωδιά Τα του. πάντα, η αφή όταν το πιάνει στο Ναι, ναι, βιβλίο, όλες οι αισθήσει. Μόνο που δεν το τρως διαφορετικά. Πνευματική ναι. τροφή. Ναι. Ναι. Πάντα κλείνω με μία ευχή τώρα στις συνομιλίες μου. Με αφορμή ιδιαίτερα τώρα και τις γιορτές που έρχονται. Έχεις εδώ πέρα και στολισμένο, βλέπω και το τζάκι. Θα αφήσω εσένα να Μόνο σε μιλάς πιο εκείνη πολύ το από ότι βάλω. εμένα για να βλέπουμε το ωραίο τοπίο. Ε, Αν ήσουν πάλι παιδί και ευχόσουν ένα δώρο για αυτές τις γιορτές από τον Άγιο Βασίλη, τι θα ήταν? Αν ήμουν ένα παιδί χωρίς να έχω περάσει τώρα, δηλαδή την ηλικία που είμαι, να ήμουν ακόμα παιδί εννοείς, τι θα ζητούσα. Αυτό εννοείς. Αυτό. Υποθέτω ένα βιβλίο. Ένα, ένα παιδικό βιβλίο. Ένα Ένα παιδικό βιβλίο. οποιοδήποτε παιδικό βιβλίο να αφήσει τον Άγιο Βασίλη να επιλέξει για σένα ή Ναι, ένα παιδικό χαρούμενο βιβλίο. και θα σε έκανε Μια, ευτυχισμένη. με μια ωραία εικονογράφηση, ναι. Αυτό θα του ζητούσα. Δεν θα ζητούσα κούκλες, γιατί εντάξει, κούκλες πάντα μου φέρνε. Αλλά θα προτιμούσα, θα του ζητούσα κάτι διαφορετικό. Θα του ζητούσα ένα παιδικό βιβλίο, να επέλεγε εκείνος όποιο θα ήθελε. Ε, θα το άφηνα δηλαδή στην κρίση του να μου χαρίσει ένα βιβλίο, ναι. Συγχαρητήρια Βάσια μου για την όμορφη συνέντευξή σας, λέει η Ευαγγελία Καλομήρη. Καλησπέρα. Ε, Καλησπέρα. Σιγά σιγά τελειώνουμε. Μία ακόμα ευχή. Τι εύχεσαι σήμερα στους θεατές μας που βλέπουν τη συζήτησή μας και όπως είπαμε με αφορμή τα Χριστούγεννα προσεχώς που τα έχουμε, πρώτων πυλών μας. Τι εύχεσαι στους θεατές μας? Στα κορίτσια, στα αγόρια που παρακολουθούν. Εννοείται ότι εύχομαι το κοινότοπο υγεία σε όλους, να φροντίζουν όλοι τον εαυτό τους, να περνάνε καλά, να έχουν όμορφες γιορτές, γιατί εντάξει, δεν θα ανταλλάξουμε ευχές με όλο τον κόσμο εκείνη την περίοδο. Δεν ξέρω τώρα ποιοι είναι μέσα, δεν βλέπω. Θα ήθελα λοιπόν να ευχηθώ καλές γιορτές, να μοιραστούν την αγάπη τους, να μην την αφήνουν μόνο για τις γιορτές ε, και να γεμίζουν μπαταρίες με ό,τι τους δίνει χαρά. Αυτό, ό,τι τους κάνει χαρούμενους να το κάνουν. Είτε είναι ένα ταξίδι, είτε είναι ένα βιβλίο, είτε είναι μια παρέα, είτε είναι ένα ποτήρι κρασί με δύο καλούς φίλους, ό,τι είναι αυτό να το κάνουν. Μην περιμένουν Είτε μόνο. είναι και όλα αυτά μαζί, θα μπορούσαν να είναι όλα αυτά μαζί. Θα μπορούσε. Θα μπορούσε. Τώρα είναι οροσκόπος ο Ταύρος που μιλάει μέσα μου. Είστε φοβερές, συγχαρητήρια. Νεκτάριος Καλομήρης, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Βλέπω και ο σύζυγος υποστηρικτής, θερμός υποστηρικτής της συζύγου και Ναι, ναι. ονείρου. Συγχαρητήρια. Και όλη η οικογένεια, γιατί το είπαμε και τα παιδιά είναι πίσω και βοηθάνε όλη η οικογένεια στο να φτιάχνει όμορφα βιβλία και όμορφες ιστορίες. Έτσι είναι μια ομαδική δουλειά και ξεκινάει από το σπίτι, αυτό που είπες. Η οικογένεια πόσο σημαντική είναι για να είναι κάποιος χαρούμενος ή ευτυχισμένος ή όπως είπες μη ευτυχισμένος, να το πούμε έτσι. Πού μπορούμε να σε βρούμε? Βάσια Καραολάνη. Και πού μπορούμε να βρούμε το νέο σου βιβλίο, εκδόσεις Κομνηνός, ένα ποντικάκι για τα Χριστούγεννα και τα υπόλοιπά σου βιβλία. Λοιπόν, τα βιβλία μου όλα υπάρχουν στο κομινός.shop. Διαδικτυακά όλα τα ηλεκτρονικά βιβλιοπωλεία τα έχουν όλα μου τα βιβλία και τα τρία. Όσοι θέλουν ένα υπόγραφο απευθύνονται σε μένα, μιλάω για τους κοντινούς γιατί στη Ρόδο είναι και λίγο δύσκολο για παραπέρα. Ο κόσμος μπορεί να με βρει στο Instagram Βάσια Καραολάνη. Μπορεί να με βρει στο Facebook Βάσια Καραολάνη επίσης ή Βάσια Καραολάνη παιδικά βιβλία. Αυτά. Ναι, νομίζω Και απάντησα. στα ηλεκτρονικά έτσι, βιβλιοπωλεία και σε οποιοδήποτε βιβλιοπωλείο μπορούν να πάνε και να ζητήσουν τον τίτλο του βιβλίου και να αναφέρουν το όνομα του εκδοτικού και το όνομα του συγγραφέα, της συγγραφέως
και να Αυτό ζητήσουν θα το το βιβλίο. Ένα ποντικάκι για τα Χριστούγεννα. Δείξτε μας λίγο ακόμα και πες μας. το πω. Και θέλετε να σας δείξω και κάτι άλλο. Το έχω μαζί μου Οπα, εδώ και δηλώσεις, κοιτάει τι σε θα μας δείξεις, κουκλάκι. πρόσεχε. Α, εντάξει. Το έχω και σε κουκλάκι. Ναι. Είναι το ποντικάκι που ζωγράφισε η Βιβί. Που το έχουμε μέσα στο παραμύθι μας. Εδώ. Καλά το κάνεις ολόιδιο, έτσι. Το Αυτό που έκανες λέω ολόιδιο. πάντα και χιλιοεπομένο μαζί τα φάγαμε. Δεν υπάρχει. Κυρίες και κύριοι, αυτή ήταν η Βάσια Καραολάνη, συγγραφέας παιδικών βιβλίων, μητέρα, λάτρης των Χριστουγέννων, πολυγραφότατη, ετοιμάζει και άλλα σχέδια. Δεν θέλει να αποκαλύψει πολλά πράγματα ακόμα, αλλά σίγουρα αποκαλύπτει και το έχει διατυμπανίσει, τα αγαπάει πολύ τα Χριστούγεννα. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Ευχόμαστε να είναι καλοτάξιδο το νέο της βιβλίο, ένα ποντικάκι για τα Χριστούγεννα, εκδόσεις Κομνηνός και τα υπόλοιπα της βιβλία. Τα έχεις να τα δείξεις όλα τα βιβλία σου. Έχω, ναι, τα έχω. Να Λοιπόν, τα τα δείξεις, ποντικά πάμε. ετοιμάστηκαν. Μίλα κιόλας Το γιατί η κάμερα, προηγούμενο, ναι. το προηγούμενο μου η χριστουγεννιάτικη περιπέτεια του Μαξ κυκλοφόρησε τον προηγούμενο Δεκέμβριο σε εικονογράφηση της Λάουρας Φραχόλη. Έτυχε να μην έχουμε συναντήθει ακόμα βέβαια. Και ένας ξεχωριστός γατούλης, επίσης από τις εκδόσεις Κομνηνός. Ένα βιβλίο για τη διαφορετικότητα, για την αποδοχή και για όλα τα παιδιά και για τους ενήλικες που είναι ο καθένας τους ξεχωριστός. Που είμαστε όλοι ξεχωριστοί. Και πόσο ωραία το κλείνεις. Και οι ενήλικες μπορούμε να διαβάσουμε άνετα ένα παιδικό βιβλίο. Είναι το καλύτερο διάλειμμα και ένα παιδικό βιβλίο είναι το φθηνότερο ακριβό δώρο που μπορείτε να κάνετε Έτσι, σε κάποιον. έτσι. Εκδόσεις Κομνηνός, όλα τα βιβλία είναι διαθέσιμα και το περσινό το χριστουγεννιάτικο. Δεν σημαίνει ότι πέρυσι είχαμε μόνο Χριστούγεννα, μπορούν να το διαβάσουν και να το αγοράσουν. Εκδόσεις Κομνηνός. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα, Βάσια Καραολάνη. Θα πω εις το επανειδήν και Εγώ ελπίζω, ευελπιστώ να ξανασυναντηθούμε ίσως λίγο πριν τα Χριστούγεννα για κάποια ευχή live. Κάτι θα σκεφτώ να οργανώσω ή κάτι θα με βάλουν κάποιοι να οργανώσω. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. είμαι μέσα, το ξέρεις. Τέλεια, τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν πολύ ωραία η συνέντευξη, οι ερωτήσεις σου πολύ ωραίες. Ευχαριστώ τον κόσμο που μας παρακολούθησε. Ε, να είστε όλοι καλά, να περνάτε όμορφα και θα τα ξαναπούμε. Καλό Πολλά βράδυ. φιλιά. Γεια Πολλά σας. φιλιά. Γεια σας, γεια σας.